Αυτά δεν γίνονται. Αυτά δεν γίνονται. Λίγες ώρες αφού ολοκλήρωσα την εκπομπή μου για την Ειρήνη Μουρτζούκου, αν δεν την έχετε δει την εκπομπή, δείτε την, θα πάθετε σοκ. Πέφτω πάνω σε ένα άρθρο, και αυτό γιατί χθες βρήκα μία απίστευτη μικρή είδηση με μικρά γράμματα να παίζει όσο έβλεπα τηλεόραση, όπου διαβάζω το απίστευτο ότι οι ερευνητές στο Σικάγο, προσέξτε, ότι οι ερευνητές στο Σικάγο έκαναν μια πάρα πολύ σημαντική ανακάλυψη. Ποια είναι αυτή? Θα σας την πω σε λίγα λεπτά. Όπως πάντα, να υπενθυμίσω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, όσοι με βλέπετε πρώτη φορά, like και κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή. Μην το κάνουμε έτσι αυτόματα. Κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή, θα αρέσει σε πάρα πολύ κόσμο, είμαι 100% σίγουρος. Ακούστε. Θυμόσαστε που έκανα ένα βίντεο με την ταινία I Am Legend, όπου υπήρχαν πάρα πολλές περίεργες και παράξενες συμπτώσεις? Το θυμόσαστε? Η εκπομπή αυτή υπάρχει στο ιστορικό με τις ζωντανές εκπομπές του καναλιού. Ωραία, υπάρχει. Την έχω ανεβάσει νομίζω εδώ και ένα μήνα, ίσως και παραπάνω. Πάρα πολλοί κόσμος είχε εντυπωσιαστεί και είχε μείνει άναυδος από τις τρομερές ομοιότητες που υπήρχαν στην ταινία I Am Legend, όπου μια μαύρη δημοσιογράφος έπαιρνε συνέντευξη από μια ξανθιά γιατρό και ακριβώς την ίδια συνέντευξη, προσέξτε, την ίδια ακριβώς συνέντευξη την είχαμε συναντήσει μετά από 10-15 χρόνια να παίζει στην τηλεόραση. Και είχαμε πει, και μάλιστα η γιατρός φορούσε το ίδιο χρώμα και το ίδιο πουά φόρεμα. Το ίδιο πουά φόρεμα με τις βουλίτσες πάνω, έτσι. Και στην ταινία και 15 χρόνια μετά. Και πάρα πολλοί κόσμος είχε απορρίσει πώς μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Ωραία. Τώρα όμως έχουμε επίσης πλήρη επιβεβαίωση των όσων είχα πει και είχα εικάσει σε εκείνη την εκπομπή. Τι είχε πει η γιατρός στην ταινία I Am Legend? Είχαμε θεραπεύσει 10.000, πόσους είχε πει? Είχαμε 10.500 ασθενείς με καρκίνο. 10.500 ήταν και οι θεραπείες που είχαν γίνει. Άρα ούτε λίγο ούτε πολύ μας έλεγε αυτή η γιατρός ότι είχαν καταφέρει να θεραπεύσουν τον καρκίνο. Προσέξτε, στην ταινία πώς τον είχαν θεραπεύσει τον καρκίνο στην ταινία? Πώς? Κάνοντας χρήση ενός ιού, ενός στελέχους ιού. Ωρε φίλε, κορδώνομαι, μαζεύομαι, βάζω κάτω το μυαλό μου και σε εκείνη την εκπομπή λέω στον κόσμο ότι μου μπαίνει μια τρομερή υποψία ότι πολύ πιθανόν αυτά που είχαμε το 1922 ήταν ένα τεράστιο μαζικό πανανθρώπινο πείραμα, προκειμένου να δουν αν τα επόμενα χρόνια μειωθούν διάφοροι τύποι καρκίνου σε ανθρώπους. Και σαν να μην φτάνουν όλες αυτές οι υποθέσεις και οι εικασίες, έρχεται μία έρευνα του Πανεπιστημίου του Σικάγο και με επιβεβαιώνει. Είστε έτοιμοι? Από χθες είναι η είδηση. Επαναλαμβάνω, από χθες. Κάντε like και κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή. Είμαι σίγουρος ότι θα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να την παρακολουθήσει και άλλος κόσμος. Ακούστε λοιπόν τι λέει η έρευνα. Μία νέα συναρπαστική μελέτη που δημοσιεύτηκε στο Journal of Clinical Investigation αποκάλυψε ένα απροσδόκητο πιθανό όφελος από τη σοβαρή λίμωξη με τον ιό του στέμματος. Έχουμε πει ότι χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη στέμμα αντί για την άλλη λέξη που είναι ιδιαίτερα προσφυλής στους φίλους μας από την μάνη. Εντάξει, οπότε χρησιμοποιώ αυτήν τη λέξη, την λέξη στέμμα, προκειμένου να μην έχουμε, όπως ξέρετε όλοι, πολλά και διάφορα προβλήματα με τον αλγόριθμο. Λοιπόν,
Αυτή η έρευνα, επαναλαμβάνω, αποκάλυψε ένα προσδόκητο πιθανό όφελος από τη σοβαρή λίμωξη με τον ιό του στέματος. Μπορεί να βοηθήσει στη συρρίκνωση του καρκίνου. Κοίτα να δεις, που τα έλεγα εδώ και κάποιους μήνες και μερικούς μήνες. Αυτό το εκπληκτικό έβριμα που βασίζεται σε έρευνα η οποία διεξήχθη σε ποντίκια, επαναλαμβάνω, στο Σικάγο, ανοίγει νέες δυνατότητες για τη θεραπεία του καρκίνου και ρίχνει φως στις περίπλοκες αλληλεπιδράσεις μεταξύ του ανοσοποιητικού συστήματος και των καρκινικών κυττάρων. Αλλά σίγουρα δεν σημαίνει φυσικά ότι οι άνθρωποι πρέπει να προσπαθούν ενεργά και με το ζόρι να κολλήσουν τον ιό του στέματος. Τα δεδομένα που περιγράφουν τη σημασία του ανοσοποιητικού συστήματος στον καρκίνο είναι σημαντικά και πολλά φάρμακα στοχεύουν το ανοσοποιητικό σύστημα, ξεκλειδώνοντας ουσιαστικά τις δυνατότητές του. Πάμε όμως τώρα να δούμε πώς γίνεται αυτό το πράγμα συγκεκριμένα, δηλαδή τι ακριβώς εφαρμόζεται, ποια είναι η αλληλουχία γεγονότων που συμβαίνει, και να επαναλάβω, να κοινοποιήσετε, να το δει περισσότερος κόσμος. Η μελέτη εδώ επικεντρώθηκε, λέει, σε έναν τύπο λευκών αιμοσφαιρίων που ονομάζονται μονοκύτταρα. Αυτά τα κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος παίζουν καθοριστικό ρόλο στην άμυνα του οργανισμού έναντι λοιμόξεων και άλλων απειλών. Ωστόσο, λέει η έρευνα, σε ασθενείς με καρκίνο, επαναλαμβάνω, δεν είναι δικές μου δηλώσεις, δεν είμαι γιατρός, τα λένε αυτά γιατροί από Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Δεν τα λέω εγώ. Όσοι έχετε ενστάσεις, καλώς. Δείτε όμως το άρθρο και μόνοι σας. Συνεχίζω. Ωστόσο, σε ασθενείς με καρκίνο, τα μονοκύτταρα μπορεί μερικές φορές να παρακαμφθούν από τα καρκινικά και να μετατραπούν σε κύτταρα φιλικά προς τον καρκίνο που προστατεύουν τον όγκο από το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Δηλαδή, τουμπάρουν τα καρκινικά τα δικά μας μονοκύτταρα, εντάξει, και γίνεται η ζημιά. Αυτό που ανακάλυψαν οι ερευνητές ήταν ότι η σοβαρή λίμωξη με τον ιό του στέματος αναγκάζει το σώμα να παράγει έναν ειδικό τύπο μονοκυτάρου με μοναδικές αντικαρκινικές ιδιότητες. Το ξαναπούμε. Μοναδικές αντικαρκινικές ιδιότητες. Αυτά τα μονοκύτταρα είναι ειδικά εκπαιδευμένα για να στοχεύουν τον ιό, αλλά επίσης διατηρούν την ικανότητα να καταπολεμούν τα καρκινικά τα κύτταρα. Και έχει και συνέχεια. Για να κατανοηθεί πώς λειτουργεί όλο αυτό, πρέπει πρώτα να εξετάσουμε το γενετικό υλικό του ιού που προκαλεί τον ιό του στέματος. Οι ερευνητές διαπίστωσαν ότι αυτά τα επαγόμενα μονοκύτταρα έχουν έναν ειδικό υποδοχέα που συνδέεται καλά με μία συγκεκριμένη αλληλουχία του RNA του ιού του στέματος. Τώρα έχω την απορία, πόσο τυχαία μπορεί να είναι όλα αυτά τα πράγματα. Πόσο τυχαία μπορεί να είναι ότι όλα βρέθηκαν την κατάλληλη στιγμή στο κατάλληλο μέρος. Τι λέτε? Και αυτό σύμπτωση. Όλα συμπτώσεις. Όπως είναι συμπτώσεις και φυσικά η κοπέλα, η δημοσιογράφος, η μαύρη, και η λευκή γιατρός με το πουά φόρεμα. Και στην ταινία και στην πραγματικότητα. Τυχαία όλα. Ο Ανκίτ Μπαράτ, λοιπόν, ένας από τους επιστήμονες που συμμετείχε σε αυτήν την εργασία από το Πανεπιστήμιο Northwestern στο Σικάγο, για όσους δεν με πιστεύουν, εξήγησε αυτήν τη σχέση χρησιμοποιώντας μια αναλογία κλειδώματος κλειδιού, ουσιαστικά κλειδαριάς και κλειδιού. Και λέει, δήλωση δική του, εάν το μονοκύτταρο ήταν κλειδαριά και το RNA του ιού του στέματος ήταν ένα κλειδί, τότε το RNA του ιού του στέματος είναι το πλέον τέλειο και κατάλληλο για αυτήν τη δουλειά. Για να ελέγξει τη θεωρία της, η ομάδα πραγματοποίησε πειράματα σε ποντίκια με διάφορους τύπους προχωρημένων καρκίνων, στάδιο δηλαδή 4, συμπεριλαμβανομένου μελανόματος, πνεύμονα, μαστού και παχαίως εντέρου. Τι πιστεύετε ότι έγινε? Έδωσαν στα ποντίκια ένα φάρμακο που μιμείται την ανοσολογική απόκριση σε μια σοβαρή λίμωξη με τον ιό του στέματος 19-22, προκαλώντας την παραγωγή αυτών των ειδικών μονοκυτάρων. Τα αποτελέσματα ήταν αξιοσημείωτα. Οι όγκοι στα ποντίκια
άρχισαν να συρρυκνώνονται και στους 4 τύπους καρκίνου που μελετήθηκαν. Συγγνώμη, θέλει έμφαση. Και στους 4. Και στους 4 τύπους καρκίνου που μελετήθηκαν. Σε αντίθεση με τα κανονικά μονοκύτταρα, τα οποία μπορούν να μετατραπούν από τους όγκους σε προστατευτικά κύτταρα, αυτά τα επαγόμενα μονοκύτταρα διατήρησαν τις ιδιότητες καταπολέμησης του καρκίνου. Κατάφεραν να μεταναστεύσουν στις τοποθεσίες των όγκων, ένα κατόρθωμα που τα περισσότερα ανοσοκύτταρα δεν μπορούν να πετύχουν, και μόλις έφτασαν εκεί, ενεργοποίησαν φυσικά κύτταρα φωνής, τα λεγόμενα killer cells. Αυτά τα φωνικά κύτταρα killer cells στη συνέχεια επιτέθηκαν στα καρκινικά κύτταρα, προκαλώντας την συρρίκνωση των όγκων. Και φυσικά το άρθρο συνεχίζεται με κάποιες ακόμα πάρα πολύ ενδιαφέρουσες ιατρικές και χημικές λεπτομέρειες. Wow. Τι έχετε να πείτε για όλα αυτά? Πώς γίνεται για ακόμα μία φορά να παίρνουμε επιβεβαίωση στο προαίσθημα που είχαμε ότι μάλλον όλα αυτά τα οποία τελικά μας είχαν δείξει στο I Am Legend, που είναι μια ταινία, μια ταινία, τελικά επιβεβαιώθηκαν από ό,τι φαίνεται ή αρχίζουν και επιβεβαιώνονται σιγά σιγά στην πραγματικότητα. Και για όσους μπήκατε τώρα μόλις και δεν είχατε δει την εκπομπή από την αρχή, δεν μπορώ να πω τι είναι ο ιός του στέμματος. Είναι αυτό το πράγμα που ανέφερα πριν, εντάξει, που φοράνε στο κεφάλι τους οι βασιλιάδες, εντάξει. Το λέμε διαφορετικά εμείς εδώ πέρα για να μην έχουμε προβλήματα με τον αλγόριθμο, για να μην ρίξει την εκπομπή. Και φυσικά, όπως είπα και στην αρχή, καλό θα ήταν όλοι, εσείς τουλάχιστον οι οποίοι είστε με τα θέματα αυτά λίγο έτσι πιο ευαίσθητοι, να κάνετε οπωσδήποτε κοινοποίηση αυτή την εκπομπή, καθώς ξέρουμε όλοι ότι αυτή η ασθένεια πλέον ρημάζει τον τόπο και γενικά τον κόσμο, και καλό θα ήταν ο κόσμος να παίρνει σιγά σιγά μερικές μικρές ακόμα δόσεις ελπίδας. Λοιπόν, επειδή με ρωτάει η Λιάννα πότε έγινε η έρευνα, αυτές τις μέρες έγινε η έρευνα. Να φανταστείτε ότι δημοσιεύτηκε νομίζω μόλις χθες, έτσι, στο διαδίκτυο. Κάτω ακριβώς από το βίντεο θα δώσω εγώ το link από τις έρευνες που έγιναν στο Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Όσοι έχετε απορία, μπείτε, και ξέρετε φυσικά αγγλικά, μπείτε, διαβάστε την έρευνα και την πλήρη φυσικά ανάλυση στα αγγλικά. Κάντε φυσικά like στο βίντεο αυτό, εγγραφή στο κανάλι και φυσικά χτυπήστε το καμπανάκι σας για να παίρνετε ειδοποιήσεις για μελλοντικά βίντεο. Επίσης, όσοι θέλετε μπορείτε να συνεχίσετε να βλέπετε βίντεο στο κανάλι αυτό. Αυτά από μένα. Για άλλη μια φορά λοιπόν, δεν πέσαμε έξω, πέσαμε μέσα. Να είστε όλοι καλά. Καλό μεσημέρι. Γεια σας.